Αγαπημένοι μου, γεια σας! Κουραστήκατε να ασχολείστε συνεχώς με τα αδύναμα ή χαμένα μαλλιά? Βαρεθήκατε να χρησιμοποιείτε όλα αυτά τα χημικά προϊόντα και στο τέλος να παίρνετε ελάχιστα αποτελέσματα? Ψάχνετε για ένα φυσικό προϊόν που θα μπορούσε να δώσει σε εσάς μια καλή λύση? Δεν χρειάζεται να ξοδεύετε άλλο τα μαλλιά της κεφαλής σας. Αν σας έλεγα ότι ένα κουταλάκι του γλυκού από εντελώς φυσικά και ακίνδυνα προϊόντα μπορεί να σημειώσει μια μεγάλη διαφορά, τι θα λέγατε? Μείνετε συντονισμένοι μέχρι το τέλος αυτού του βίντεο, γιατί θα σας δώσω μια φυσική συνταγή που θα βοηθήσει πολύ και ειδικά εκείνους τους ανθρώπους που χάνουν τα μαλλιά τους εξαιτίας των προβλημάτων με το θηροειδή τους. Είμαι η Μέρη Μάρκου, ενεργειακή θεραπεύτρια και δασκάλα της μεθόδου Κοσμοενεργειακή Θεραπευτική που ανήκει στις άειλες τεχνολογίες και στον τομέα της συμπληρωματικής ιατρικής. Η αρέωση ή η πτώση των μαλλιών κρύβουν από πίσω πολλούς και διαφορετικούς λόγους και οι αιτίες δεν είναι ίδιες σε όλους τους ανθρώπους. Γι' αυτό και δεν μπορεί να υπάρξει μια κοινή αντιμετώπιση για όλες τις περιπτώσεις. Πάμε να κάνουμε μια προσπάθεια ταξινόμησης ώστε να δούμε τις διαφορετικές αιτίες. Ο πρώτος λόγος πίσω και πάνω απ' όλα είναι η εκτεταμένη φλεγμονή στο σώμα. Η εκτεταμένη φλεγμονή είναι τόσο ενοχλητική όπως ο ακάλεστος επισκέπτης σε ένα πάρτι. Ο δεύτερος λόγος είναι η ορμονική ανισορροπία και η αυξημένη αδρεναλίνη που μπορεί να σχετίζεται με προβλήματα του θηροειδή και όχι μόνο. Ένας ακόμη λόγος είναι ότι τα μαλλιά χρειάζονται πολλά διαφορετικά θρεπτικά συστατικά για να μπορούν να είναι δυνατά και υγιή. Έτσι, εάν δεν γίνεται καλή πέψη και αν το έντερό σας δεν μπορεί να απορροφήσει τα θρεπτικά συστατικά των φαγητών, θα βρίσκεστε συνεχώς σε αυτή τη δυσάρεστη κατάσταση. Η χαμηλή φερριτίνη, που στην ουσία δείχνει πόσο γεμάτες είναι οι αποθήκες του σιδήρου σας, είναι σίγουρα μία από τις αιτίες για τη γενικότερη αρέωση των μαλλιών, κυρίως στις γυναίκες που λόγω περίοδου αιμορραγούν μία φορά το μήνα για κάποιες ημέρες. Ένα ακόμη στοιχείο πολύ πιο σοβαρό και πολύ πιο δύσκολα αναστρέψιμο, που δυστυχώς δεν εμφανίζεται τα τελευταία χρόνια μόνο στους άντρες, αλλά και στις γυναίκες, είναι η DHT. Η DHT είναι η ορμόνη που προκαλεί την ανδρική φαλάκρα και παράγεται φυσικά από την τεστοστερόνη. Ωστόσο, μία από τις ατυχείς παρενέργειές της είναι ότι μόλις μπει στο σύστημά σας μπορεί να προκαλέσει την αποδυνάμωση και την συρρίκνωση των τριχοθυλακίων σας, που σημαίνει ότι εκείνα σταματούν πλέον να παράγουν τρίχες. Αυτό αντιμετωπίζεται σήμερα κυρίως με τη χρήση της μινοξιδίλης και κάποιων άλλων συμπληρωμάτων. Σε αυτό το βίντεο θα σας δείξω ένα φυσικό remedy που τουλάχιστον για τις 4 πρώτες κατηγορίες μπορεί να αποδειχθεί εξαιρετικά λειτουργικό αλλά και αποτελεσματικό. Μόνο ένα κουταλάκι του γλυκού κάθε μέρα μπορεί να αποτελέσει για εσάς και τα μαλλιά σας ένα εξαιρετικό θρεπτικό φυσικό συμπλήρωμα. Θα σας αναφέρω ξεχωριστά ένα-ένα τα συστατικά και πώς ακριβώς λειτουργούν στον οργανισμό σας και στη συνέχεια θα σας δώσω την ακριβή δοσολογία για να το φτιάξετε σωστά. Το πρώτο συστατικό που θα χρειαστείτε για τη συνταγή μας είναι το λάδι από μαύρους σπόρους κίμηνου. Είναι γνωστό από παλιά για τις θαυματουργές του ιδιότητες, αλλά στις μέρες μας δερματολογικές έρευνες ήρθαν να δείξουν πως προσφέρει πάρα πολλά ωφέλη στο τριχωτό της κεφαλής, καθώς φαίνεται να μπορεί να ξαναβγάζει καινούργια μαλλιά. Αυτό οφείλεται σε ένα συστατικό του, τη θυμοκινόνη. Έχει εξαιρετική αντιφλεγμονώδη αλλά και αντιμικροβιακή δράση και πραγματικά είναι θαυματουργή. Αυτός είναι και ο λόγος που όχι μόνο σταματά την τριχόπτωση, αλλά βοηθά τους θύλακες να αναπτύξουν και νέες τρίχες. Το δεύτερο υλικό μας στη συνταγή είναι το λάδι λιναρόσπορου. Το γεγονός ότι είναι πλούσιο σε ω3 το καθιστά την κατάλληλη τροφή για την τρίχα. Επίσης, έχει και πάρα πολύ υψηλή συγκέντρωση της βιταμίνης Ε, η οποία εξαφανίζει κάθε οξυδωτική δράση που αρρωσταίνει την τρίχα.
Το τρίτο συστατικό μας είναι ο χυμός από ginger και αυτό γιατί σε μια πρόσφατη μελέτη που έγινε το 2016 επιβεβαιώθηκε ότι αυξάνει τη ροή του αίματος, κάτι το οποίο είναι άκρως απαραίτητο για τους θύλακες των τριχών. Έχει μάλιστα την ικανότητα να επιδιορθώσει οποιαδήποτε ζημιά έχει γίνει στο τριχωτό της κεφαλής σας μέχρι τώρα. Το τέταρτο συστατικό είναι ο χυμός του λεμονιού. Η υψηλή περιεκτικότητα σε βιταμίνη C προάγει τη δημιουργία κολαγόνου που είναι ένα από τα βασικότερα συστατικά της τρίχας. Όπως αντιλαμβάνεστε, και αυτό έχει πολύ ισχυρή αντιφλεγμονώδη δράση και έτσι συντελεί επίσης τη γενικότερη υγεία του δέρματος του κεφαλιού. Το τελευταίο συστατικό σε αυτή τη συνταγή είναι το μέλι. Προσέξτε όμως να είναι αγνό και οργανικό. Το μέλι, εκτός από αντιμικροβιακές και αντιφλεγμονώδεις ιδιότητες, βοηθά στο να παραμείνει το τριχωτό της κεφαλής, τι άλλο νομίζετε, ενυδατωμένο. Όλα αυτά τα συστατικά λειτουργούν σε διαφορετικά επίπεδα και στις διαφορετικές κρυμμένες αιτίες που οδηγούν σε οποιοδήποτε πρόβλημα με τα μαλλιά. Ας φτιάξουμε τώρα αυτή την πολύ απλή αλλά θαυματουργή συνταγή. Καταρχάς πρέπει να πάρετε μισό κουταλάκι του γλυκού από το έλαιο του μαύρου κίμηνου και μισό κουταλάκι του γλυκού από το έλαιο του λιναρόσπορου. Στη συνέχεια χρειάζεστε 1/4 του κουταλιού από το χυμό ginger και 1/4 του κουταλιού από χυμό λεμόνι. Στο τέλος προσθέστε και 1/4 του κουταλιού από το μέλι. Ανακατέψτε καλά όλα τα υλικά και καταναλώστε το κάθε μέρα. Δεν παίζει ιδιαίτερο ρόλο αν θα είναι πρωί, αν θα είναι αργότερα, αν θα είναι με γεμάτο ή άδειο στομάχι. Απλά πάρτε αυτή τη συνταγή κάθε μέρα. Όπως είπαμε και στην αρχή του βίντεο, η αρέωση των μαλλιών ή και η τριχόπτωση έχει πολλά και διαφορετικά αίτια και δυστυχώς συνήθως πάντοτε είναι βαθιά. Οφείλονται σχεδόν ταυτόχρονα και σε ψυχολογικούς αλλά και σωματικούς παράγοντες και γι' αυτό κάθε φορά που καταπιάνεστε με την υπόθεση των μαλλιών σας, φροντίστε να επιμείνετε γιατί χρειάζεται να γίνει εξυγίανση σε πολλά και διαφορετικά επίπεδα. Σε περίπτωση που θέλετε να ενισχύσετε ακόμη περισσότερο αυτή την πρακτική, εφαρμόζοντας και τοπικά στο κεφάλι σας κάτι, έχω να σας κάνω την εξής πρόταση. Βράστε 6 με 7 γαρίφαλα για 3 με 4 λεπτά σε νερό όσο μία κούπα. Αποσύρετε το από τη φωτιά και αφήστε το να κρυώσει καλά. Στη συνέχεια, ρίξτε μία μεγάλη κουταλιά της σούπας καστορέλαιο και προσθέστε 7 με 8 σταγόνες από αιθέριο έλαιο δενδρολίβανου. Βάλτε το σε ένα γυάλινο μπουκάλι και χτυπήστε το καλά μέχρι να ανακατευτούν όλα τα υλικά. Μπορείτε να το αποθηκεύσετε στο ψυγείο και 1-2 φορές την εβδομάδα να κάνετε με αυτό μασάζ στο τριχωτό της κεφαλής σας. Αφήστε το, αν μπορείτε, για μία ολόκληρη νύχτα, αν όχι, τότε αφήστε το να μείνει το λιγότερο για 2 ώρες. Το δενδρολίβανο έχει αναφερθεί από ανθρώπους που είχαν σοβαρά προβλήματα τριχόπτωσης ότι έχει τα ίδια αποτελέσματα με τη χρήση της μινοξιδίλης, χωρίς όμως τις παρενέργειές της. Μην ξεχνάτε ότι το λιγότερο που πρέπει να επιμείνετε για να δείτε αποτελέσματα είναι οι 3 μήνες. Επειδή σας είπα ότι εκτός από τα φυσικά αίτια στην τριχόπτωση ανακατεύονται και τα ψυχολογικά, έχω να σας κάνω μία ακόμη bonus πρόταση. Όταν το άγχος σε κάποιους ανθρώπους χτυπάει κόκκινα, το αποτέλεσμα είναι να γίνεται υπερπαραγωγή κορτιζόλης και αυτή με τη σειρά της να εμπλέκεται στον οργανισμό σε διάφορα συστήματά του και να τα κάνει μαντάρα. Μία καλή συνήθεια λοιπόν για άνδρες και γυναίκες είναι να κάνουν χρήση του βοτάνου της ασβαγκάνθα, το οποίο έτσι κι αλλιώς μπορεί να ωφελήσει τον οργανισμό με έναν απίστευτο τρόπο, καθώς ανήκει στα προσαρμογόνα βότανα. Όσοι θέλετε περισσότερες λεπτομέρειες για αυτό το φυσικό συστατικό, μπορείτε να βρείτε αναλυτικά στο βίντεό μου με τίτλο «2 υπερβότανα, χλωρέλα και ασβαγκάνθα». Αγαπημένοι μου φίλοι, φτάσαμε στην ολοκλήρωση του βίντεο που ελπίζω πραγματικά να το βρήκατε χρήσιμο. Η φύση μας παρέχει ό,τι χρειάζεται ο οργανισμός μας και το DNA μας για να μπορέσει να βάλει μπροστά το μηχανισμό της αυτοΐασης και γι' αυτό πιστεύω πως είναι καλό να δοκιμάζουμε τέτοιες πρακτικές που έτσι κι αλλιώς μόνο ευεργεσία μπορούν να μας προσφέρουν.
Αν σας άρεσαν όλα αυτά που είδατε, μην ξεχάσετε να κάνετε τα γνωστά με την εγγραφή στο κανάλι μας όσοι είστε καινούργοι, να κάνετε like, να αφήσετε το σχόλιο σας γιατί ξέρετε πως για μας μετράει πολύ η γνώμη σας και να μοιραστείτε το βίντεο με τους φίλους σας για να ταξιδέψουμε όσο πιο μακριά γίνεται. Σας ευχαριστώ πολύ όλους που συμμετέχετε και έχετε δώσει μεγάλη όθηση προς τα πάνω στο κανάλι μας και μέχρι την άλλη φορά μην ξεχνάτε να σκέφτεστε έξω από το κουτί γιατί βοηθάει πολύ στην υγεία και την αυθονία.